Αυτές οι εικόνες επικρατούσαν πριν από 1,5 μήνα σε τμήμα του παραλιακού μετόπου στις Γούβες, με τον δρόμο να εξαφανίζεται από τις μεγάλες ποσότητες νερού, οι οποίες κατέβαιναν ως χύμαρος από τον ποταμό, παρασύροντας τα πάντα στο πέρασμά του. Ζητούμε να γίνει ένα έργο μόνιμο, όχι παλώματα, από πάνω από τη γέφυρα μέχρι εδώ. Ο τηλεοπτικός φακός βρέθηκε και πάλι στο επίμαχο σημείο, καταγράφοντας την προσωρινή λύση που δόθηκε από τη Δημοτική Αρχή Χερσονήσου με στόχο τη διέλευση οχημάτων στον παραλιακό δρόμο, εικόνες οι οποίες δεν έμειναν ασχολίασες από τους δημότες, οι οποίοι εξέφρασαν την αγωνία τους για το αν τρέξουν άμεσα τα αναγκαία έργα, ώστε η εικόνα να είναι σαφώς βελτιωμένη την επόμενη τουριστική σεζόν. Ο ποταμός μάλλον ξανά γίνει δρόμος. Δεν βλέπουμε καμία βελτίωση. Καμία βελτίωση. Αν ξαναγίνει κάτι τέτοιο, τα ίδια πάλι θα πάθουμε. Μπορεί να θεωρηθεί αυτή η λύση από τους αρμόδιους? Αυτό ρωτάω εγώ. Τι είναι απαράδεκτη κατάσταση. Καταρχήν οι πλημμύρες έγιναν από... φράξανε από τα καλάμια που υποτίθεται ότι καθαρίζει ο Δήμος κάθε χρόνο. Δεν τα μαζεύει ποτέ. Κάτω εδώ στον ποταμό είχε γεμίσει με καλάμια και κορμούς δέντρων, τα οποία τα κόβουν, δεν τα μαζεύουν ποτέ. Αντικρίζοντας τον πάζωμα του δρόμου, κατασυμματάρχες κάνουν λόγο για προχειρότητες και αυτό που ζητούν είναι μια οριστική αποκατάσταση του δρόμου και της ευρύτερης περιοχής με την τοποθέτηση γεφυρών. Αν δεν γίνει κάτι μόνιμο, κάτι που να αποφύγουμε πλέον αυτές τις πλημμύρες που γίνανε και καταστροφές, είναι προχειρότητες. Πρέπει να βρούμε μια λύση, δεν είναι λύση αυτή. Γιατί και σκέψου σας είναι, φαντάζομαι, το που έγινε το επόμενο καλοκαίρι. Το καλοκαίρι έρχεται. Θα προλάβουνε, έχετε δει το μέτωπο του ποταμού μέχρι πάνω. Πώς έτσι θα ανοίξουμε? Στον Δήμαρχο δεν μπορούμε να τον χρεώσουμε για τις προχειρότητες των προηγούμενων, θα τον χρεώσουμε όμως από εδώ και πέρα τι θα γίνει. Του το έχω πει και κατηδίαν αυτό. Αυτό το κομμάτι είχε κοπεί και περνούσε η θάλασσα. Αυτή τη στιγμή το ξαναμπάζωσαν. Τώρα, τι θα κάνουνε, θα το αφήσουν έτσι, θα βάλουνε γέφυρα που λένε στρατιωτική, δεν ξέρω, θα δείξει. Περιμένουμε τουλάχιστον μέχρι μετά τις γιορτές να δούμε τι σκοπούς έχουν να κάνουν και αν θα μπορούμε εμείς τελικά να δουλέψουμε για το καλοκαίρι ή θα γίνουμε πιο πολύ ρεζίλοι. Σύμφωνα με πληροφορίες, άμεσα θα ανατεθεί μελέτη για την οριοθέτηση και διευθέτηση του Γουβιανού ποταμού, η οποία αναμένεται να ολοκληρωθεί το 2021, προκειμένου στη συνέχεια να τρέξουν οι αναγκαίες παρεμβάσεις στην ευρύτερη περιοχή. Ελλάδα το μεγαλείο σου που λένε. Αυτό. Τίποτα δεν πρόκειται να κάνει ο Δήμος. Είμαι εδώ πέρα από το 1994, ουδεμία βελτίωση δεν υπάρχει. Ουδεμία. Πήραν τότε τα χρήματα για να κάνουν τα έργα, εδώ πέρα για να κάνουν τις γέφυρες, όλα αυτά, καμία, τίποτα. Από τους δρόμους τους κάνουν, έτσι τους αφήνουν. Ο καθένας με την παρανομία του.